Στο Μενίδιο, ο Αχαρναϊκός υποδέχτηκε τον Εργοτέλη. Πρώτη φάση στον αγώνα και γκολ για τους γηπεδούχους με τον Ομπράτοβιτς να κάνει το σουτ και τον Αθανασίου να του κάνει ουσιαστικά δώρο. Από τη φάση αυτή όμως και πέρα, ο Εργοτέλης κυριάρχησε πλήρως στην αναμέτρηση. Με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου, ο Δωματάς κατάφερε να ξεφύγει από τους παίκτες του Αχαρναϊκού, πέρασε και τον Παγούδη, όμως το πλασέ που έκανε βρήκε στο δοκάρι. Ο Εργοτέλης συνέχισε να πιέζει και στο 62 έφτασε σε γκολ, όμως οι διαιτητές είδαν offside στη φάση παρά το γεγονός ότι η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα από γύρισμα του Κωστόπουλου. Η μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Ηρακλείου χάθηκε στο 78 όταν ο Μάνος βρέθηκε μόνος του 2 μέτρα από την εστία, αλλά κατάφερε να στείλει την μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι. Στο 89 όμως ήταν εύστοχος και κατάφερε να ισοφαρίσει το σκορ για τους κυτρινόμαυρους. Και σαν να μην έφτανε αυτό για τον Αχαρναϊκό, στις καθυστερήσεις της αναμέτρησης ο Ίνιατς κατάφερε την πλήρη ανατροπή στον αγώνα με τον Εργοτέλη να παίρνει ένα υπερπολίτιμο τρίποντο. Νομίζω ότι ήταν άδικο σήμερα να φύγουμε από εδώ, ακόμα έστω και με χ. Ήταν άδικο να φύγουμε γιατί είμαστε κυρίαρχοι σχεδόν σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Χάσαμε αρκετές ευκαιρίες και νομίζω ότι δικαιούμαστε αυτή τη νίκη βάσει της εικόνας μας και της απόδοσής μας. Συμφωνώ με κύριο Βέλιτς. Απόλυτα, γιατί ο Εργοτέλης σήμερα άξιζε νίκη. Ήταν πολύ καλύτερος από εμάς. Δυστυχώς εμείς, να πούμε, πρώτη φάση βγήκαμε μπροστά 1-0 και δεν ξέρω για ποιο λόγο είμαστε αγχωμένοι, δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε μπάλα καθόλου. Πολλά λάθη κάναμε.